Σπύρο μου, πήγες όμως νωρίτερα έτσι στην Καλιθέα. Ναι, γιατί Ζήνα φέτος ο Ιερός Ναός των Αγίων Πάντων στην Καλιθέα συμπληρώνει 100 χρόνια από τη θεμελίωσή του και αποφάσισε να το εορτάσει με την έλευση της ιερής εικόνας της Παναγίας Γουμερά. Είναι σύμβολο του ποντιακού ελληνισμού. Εμείς ξέρουμε τη Σουμελά, κυρίως την Παναγία του Σουμελά, αλλά είναι και η Παναγία η Γουμερά και πρέπει να σου πω ότι με πολύ μεγάλη συγκίνηση οι πιστοί ήρθαν σήμερα να προσκυνήσουν. Μας μιλάνε με δάκρυα στα μάτια και θέλω να σου πω ότι το Ιερό Κοιμήλιο θα παραμείνει στο ναό μέχρι και την Τρίτη το απόγευμα. Παρακαλώ. Είναι η υποδοχή της Ιερής Εικόνας της Παναγίας Γουμερά στον Ιερό Ναό Αγίων Πάντων στην Καλιθέα. Το Ιερό Κοιμήλιο που ήρθε από την ομώνυμη μονή Μακρινίτσα Σερών αποτελεί σημαντικό σύμβολο για τον ποντιακό ελληνισμό. Τη θαυματουργή εικόνα μαζί με το Ιερό Ευαγγέλιο εδέχθη ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Κορωνίας κ. Παντελεήμων στον εορτασμό 100 χρόνων από τη θεμελίωση του Ιερού Ναού. Η Ενορία των Αγίων Πάντων φέτος συμπληρώνει 100 χρόνια ζωής και με αυτήν την ευκαιρία και με το έντονο ποντιακό στοιχείο που υπάρχει στην περιοχή της Καλιθέας, αποφασίσαμε να φέρουμε την Παναγία την Γουμερά μαζί με την πρόεδρο που είναι εδώ στην Καλιθέα από το Σιδηρόκαστρο να έρθει για πρώτη φορά στην Αθήνα. Η ευλογία της Παναγίας είναι πολύ μεγάλη, διότι η ζωή της ξεκινάει από το περίπου το 906 μετά Χριστόν με την αυτοκρατορία των Κοπνινών στον Πόντο. Είναι πολύ μεγάλη ευλογία. Ήρθαμε να προσκυνήσουμε γιατί τα παιδιά μας γράφουν εξετάσεις, να είναι καλά όλα τα παιδάκια του κόσμου, να πάνε τέλεια, να μας έχει όλους καλά. Η Παναγία είναι η Παναγία μας. Είναι όντως μεγάλη ευλογία που βρίσκεται στην Εκκλησία των Αγίων Πάντων και σε κάθε εκκλησία βεβαίως. Και ευλογία για όλους εμάς που ερχόμαστε πιστοί και έχουμε την ευκαιρία να προσκυνήσουμε αυτήν την ιερή εικόνα. Και δεν είναι μόνο η Παναγία των Ποντίων, η Παναγία Γουμερά, αλλά είναι η Παναγία όλων των Ελλήνων και θέλουμε όσο το δυνατόν ο περισσότερος κόσμος να έρθει, να προσκυνήσει, να πάρει ευλογία, διότι η χάρη της Παναγίας σκεπάζει όλη την Ελλάδα. Τα εργολωνών μας. Εκεί έχουμε να αποθέσει τις ελπίδες μας για τα παιδιά μας, για τα εγγόνια μας, για την πατρίδα μας, για όλα. Αυτό. Βλέπω έτσι πολύ συγκινημένη και είδα πως προσκυνήσετε με μεγάλη ευλάβεια. Είμαι, ναι, γιατί την έχω. Αυτή και τον Πανορμίτη είναι οι δικοί μου άνθρωποι που με προστατεύουν και την οικογένειά μου. Και τον Πανορμίτη. Η καταγωγή μου είναι από αυτά τα μέρη εκεί και είμαι συγκινημένη περισσότερο που την έχω προσκυνήσει και εκεί, αλλά από την πόλη των Σερών δεν είναι εύκολο να πας πάνω στο βουνό, στη Μακρινίτσα, που είναι σχεδόν σύνορο με Κιλκής. Και θέλω να πω ότι συγκινούμε γιατί είναι πολύ θαυματουργή η εικόνα αυτή. Γι' αυτό το λόγο, σήμερα έπρεπε να είμαι στις Πανελλήνιες, ζήτησα άδεια μία μέρα και δεν πήγα για να έρθω να την προσκυνήσω. Είστε εκπαιδευτικός ή απλά? Είμαι εκπαιδευτικός, εν ενεργεία, αλλά μία μέρα πήρα άδεια από τις Πανελλήνιες. Από όλου να προσευχηθώ. Δεν υπάρχει κανείς να γλιτώσει, μόνο ο Θεός. Είναι για την περιοχή μεγάλη χαρά και τιμή να είναι εδώ αυτή η εικόνα και θα με προσκυνήσω. Είναι πάρα πολύ μεγάλη ευλογία και μακάρι όλος ο κόσμος να μπορέσει να προσκυνήσει αυτά τα δύο μεγάλα σεβάσματα και να τιμήσει και τους Αγίους Πάντες που πανηγυρίζουν την Κυριακή. Η ιερή εικόνα της Παναγίας Γουμερά θα παραμείνει στον Ιερό Ναό μέχρι την Τρίτη το απόγευμα. Μέχρι την Τρίτη το απόγευμα λοιπόν, 9 του μήνα μας είπε ο Σπύρος, αλλά εγώ